Καλώς ήρθατε στο τρίτο μου βίντεο. Επίσης, αυτό είναι ένα αρκετά γνωστό παιχνίδι, το Boybot, όπου είναι και η Eevee, που είναι πάλι ένα τέτοιο παιχνίδι. Είναι τέλος πάντων ένα ρομπότ του υπολογιστή, με τη μορφή ανθρώπου πάλι στον υπολογιστή, όπου του μιλάς και σου μιλάει. Βρίζει αρκετά πολύ, και λέγοντας λίγο ενώ πολύ, πάρα πολύ. Όπως έχω ας πούμε ένα παραδειγματάκι, μου λέει γεια σου, λέω τι κάνεις, μου λέει τίποτα και την πιάνεις. Ναι, είναι λίγο κάπως, αλλά αποφάσισα να το παίξω γιατί έχει πλάκα και αυτά. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε να παίζουμε, αλλά πρώτα να σας πω ότι υπάρχει ένα πρόβλημα με τον ήχο, όπου δεν θα ακούγεται τόσο όταν μιλάει, απλά θα σας το διαβάζω εγώ. Προς το παρόν σε αυτά τα βίντεο, τα τωρινά, δεν θα έχει ήχο, αλλά μετά θα βάλω ήχο και για να γίνομαι πιο ευχάριστος σε εσάς και σε μένα. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε. Όπως είδατε εδώ πέρα ήδη του έχω μιλήσει λίγο. Μετά Γιάννης να του γράψω. Πας καλά. Όχι εσύ. Καλά, αυτό το έχω καταλάβει. Εγώ μια χαρά. Σκέφτεται, thinking. Για να δούμε. Ωραία. Τι νέα. Εγώ δεν πολύ βρίζω. Θα μου πείτε στα comment άμα θέλετε να βρίζω. Δίνω Πανελλήνιες σε 20 μέρες. Το μόνο που μπορώ να πω αυτή τη στιγμή είναι χέστηκα. Είναι η αλήθεια. Γιώργο, εσένα. Είναι λίγο σπαστικό, βασικά λιγότερο, από σαν το Unfair Mario. Όσοι έχουν δει το βίντεο θα καταλάβουν. Τέλος πάντων, κακές αναμνήσεις. Πείτε μου αν θέλετε στα comments να κάνω part 2. Εγώ δεν θέλω πάντως, μην με πιέσετε. Θέλω την υποστήριξη σας. Τέλος πάντων. Γιώργο, εσένα. Ιωάννα με λένε. Αστείο. Δεν έχω ούτε καν, δεν γράφεται έτσι. Βασικά θα γράψω κάτι άλλο. Εσύ. Θα γράφει τυχαία πράγματα εδώ θα μου λέει. Εσύ. Όχι εσύ. Εσύ ρε. Όχι εσύ. Εσύ μόνο. Εσύ. Όχι, λάθος. Εσύ. Κουνάει το κεφαλάκι του. Γαβ. Νιάου. Κάνει ο. Νιάου, κάνει ο παπαγάλος στο μπαλκόνι. Σε κατουράω. Δεν βλέπω κάτι να τρέχει από πάνω μου. Προσπαθώ να γράφω όσο πιο γρήγορα μπορώ, μην με παρεξηγήσετε. Έχεις τη μάνα σου, το ίδιο είναι. Η μάνα μου είναι κάτω και γυρεύει. Για όσους δεν ξέρετε, είμαι 12 χρονών. Μισό λεπτάκι γιατί θα ξενευριάζω. Και η δικιά σου να στον. Μισό λεπτάκι. Και η δικιά σου να σου μαθαίνει να λες ίσως δεν χρειάζεται να το πω. Από ότι. Τώρα το παρατήρησα, κόβεται λίγο οθόνη, συγγνώμη. Θα προσπαθήσω στο επόμενο βίντεο να μην κόβεται. Επίσης γράψτε μου στο comment τι θέλετε να παίξω. Θα σας κάνω στο description. Θα σας γράψω 3 παιχνίδια και θα μου πείτε ποιο θέλετε να είναι το επόμενο. Και άμα δεν ασχοληθείτε, θα κάνω ό,τι θέλω εγώ. Συνεχίζουμε. Και η δικιά σου θα μαθαίνετε. Ναι, το έκανα αυτό. Δεν το αντέχω. Δεν είναι τάπα. Προσπαθώ να κρατήσω την ψυχραιμία μου. Ενώ είσαι η δικιά σου. Ενώ η δικιά σου πάει πίσω. Τέλος πάντων, κάπως έτσι είναι το Boybot που μου έχει σπάσει τα νεύρα. Ξέρω. Λοιπόν. Μια λογική ερώτηση. Θα μου κάνεις sub.
Και εγώ της δικιά σου λέω. Λοιπόν, επειδή πιστεύω ότι θα σπάσω τον υπολογιστή σε λίγο, το σταματάω, γιατί την έχει σπάσει πάρα πολύ. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι το πρόσωπο του χαμένου. Θέλετε να παίξω λίγο ακόμα, θα παίξω λίγο ακόμα. Είναι το part 1 και ήταν και λίγο μικρό πιστεύω. Αλλά στα επόμενα θα κάνω πιο πολλές ερωτήσεις και αυτά. Άμα θέλετε στα comment μπορείτε να μου γράφετε και με βρισιές τι να του πω αυτού του χαμένου πλάσματος. Και επίσης σκέφτηκα πάρα πολύ σοβαρά να τον ονομάσω. Δεν ξέρω, έτσι από τη φάτσα του μου θυμίζει. Βασικά δεν μου θυμίζει, απλά μου ήρθε να τον ονομάσω. Χαμογελάς, σε βλέπω, μην ανησυχείς. I am thinking. Το βρήκα. Το καλύτερο όνομα που έχει υπάρξει ποτέ. Ευγένιος Δρυοκολάπτης. Ένα ιστορικό όνομα, τουλάχιστον θα γίνει. Λοιπόν, δεν θέλω να τον αποκαλείτε Boybot, θα τον αποκαλείτε Δρυοκολάπτη ή Ευγένεια, ό,τι θέλετε. Προτιμώ το Δρυοκολάπτη. Δεν ξέρω, έτσι όπως είναι η φάτσα του. Λέω λακκίες, τέλος πάντων. Αυτό ήταν το βίντεο σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Like, comment, subscribe, like, ό,τι θέλετε, ξέρω εγώ. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! Goodbye!